Τα φετινά Χριστούγεννα όλοι γνωρίζουν πως θα είναι μοναδικά και δυστυχώς όχι για καλό λόγο. Η Αθήνα έχει φορέσει τα καλά της για τις γιορτές, όμως τα αυστηρά περιοριστικά μέτρα έχουν επηρεάσει τον κόσμο. Αρκετοί πολίτες νιώθουν στεναχωρημένοι και η ψυχολογία τους είναι αρκετά πεσμένη λόγω της έλλειψης των αγαπημένων τους ανθρώπων. Νιώθω πολύ χάλια, νιώθω κατάθλιψη μέσα μου. Δεν βλέπεις κόσμο, δεν βλέπεις παιδάκια, δεν θα δούμε παιδάκια να μας τραγουδήσουν τα κάλαντα. Σίγουρα οι νέοι όλοι, δηλαδή από 16 χρονών που βγαίνουν τα παιδιά 15 μέχρι και 23-24 που είναι η νεολαία κάπως περίεργη αυτές τις εποχές, λογικό να νιώθουν down, ας το πούμε έτσι. Αρκετά καταστήματα δουλεύουν με το click away, αλλά δεν είναι το ίδιο ικανοποιητική η κίνηση. Γιατί είναι και δύσκολο και για τον κόσμο που νιώθει άβολα το ότι δεν μπορεί να μπει μέσα, να δοκιμάσει, να κάνει. Βέβαια και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Έτσι, όλοι πιστεύω στην αγορά. Και ευελπιστούμε να πάνε καλύτερα τα πράγματα τουλάχιστον. Υπό φυσιολογικές συνθήκες, αυτός ο κεντρικός εμπορικός δρόμος που είναι η Ερμού στην Αθήνα θα έπρεπε να είναι ασφιχτικά γεμάτος από κόσμο αυτές τις ημέρες. Όμως αυτό δεν συμβαίνει λόγω της πανδημίας. Οι λιγοστοί τρόποι που έχουν οι πολίτες για να νιώσουν το χριστουγεννιάτικο πνεύμα είναι να παρατηρήσουν τη διακόσμηση των πόλεων και ίσως να έχουν μια προστατευτική μάσκα σαν και αυτή εδώ. Ανοιχτά είναι μόνο τα βιβλιοπωλεία, με τον κόσμο να μπορεί να μπει σε αυτά, τηρώντας φυσικά πάντα αποστάσεις και μέτρα προστασίας. Εν μέσω των περιορισμών, μια βόλτα στα βιβλιοπωλεία μοιάζει με όαση. Σίγουρα είναι ανακουφιστική η λειτουργία των βιβλιοπωλείων και οι άνθρωποι ακόμα ενημερώνονται ότι συμβαίνει αυτό, ότι ανοίξανε τα βιβλιοπωλεία και δεν είναι click away. Και τρέχουν είτε για να παραλάβουν τα πακέτα τους, αφού είναι κάτοικοι Αθηνών, είτε για να κάνουν μια βόλτα και να μαζέψουν μερικά βιβλία για τις επόμενες μέρες της καραντίνας. Τα ρεβεγιόν Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς δεν θα εξαιρεθούν από τα μέτρα κατά του ιού, με τους πολίτες να στέλνουν SMS με τον αριθμό 6 για να μετακινηθούν.